Γεια σε όλους, είμαι η Yiota και μαζί κάνουμε μαθήματα αγγλικών. Σε αυτό το μάθημα θα συνεχίσουμε με την παθητική φωνή και θα δούμε ακόμη έναν χρόνο στην παθητική, τον παρακείμενο, present perfect, passive. Παρακείμενο παθητικής φωνής. Τον απλό παρακείμενο θα δούμε γιατί δεν ενδείκνυται για continuous παρακειμένους η παθητική φωνή. Άρα λοιπόν η παθητική φωνή στο παρακείμενο present perfect passive σχηματίζεται με το υποκείμενο, το ρήμα have ή has, το βοηθητικό ρήμα λοιπόν have ή has, ανάλογα το πρόσωπο, τη λέξη been, δηλαδή θα σας δείξω σε λίγο ότι κλείνουμε το ρήμα του be στο παρακείμενο με λίγα λόγια και μετά βάζουμε την παθητική μετοχή του κανονικού μας ρήματος, δηλαδή την τρίτη στήλη αν είναι ανώμαλο ή την κατάληξη ed αν είναι ομαλό. Χρησιμοποιείται ο παρακείμενος της παθητικής όταν μας ενδιαφέρει περισσότερο η πράξη που έχει γίνει ή το αποτέλεσμά της παρά ποιος την έκανε. Λοιπόν, για να τα ξεκαθαρίσουμε όμως, πριν απ' όλα πρέπει να δούμε πώς κλείνεται, αφού έχουμε παθητική φωνή, θέλουμε ρήμα του be. Άρα θα πρέπει να μάθουμε να κλείνουμε το ρήμα του be στον παρακείμενο, έτσι. Όπως σας είπα ότι εδώ δεν ενδείκνυται κάποια μετάφραση, γιατί απλά μας βοηθάει να σχηματίσουμε την παθητική. Οπότε πάμε να το μάθουμε πώς κλείνεται και μετά θα βάλουμε και κανονικό ρήμα δίπλα του, όπως κάνουμε πάντα. Στην κατάφαση λοιπόν έχουμε I have been. Αφού κλείνουμε λοιπόν το ρήμα του be, θυμόμαστε ότι είναι ανώμαλο ρήμα. Και αφού το κλείνουμε στον παρακείμενο, θέλει την τρίτη στήλη του be. Θυμάστε που είναι be, was where και η τρίτη στήλη είναι been. Στα ανώμαλα ρήματα το έχω δείξει. Άρα αφού θα το κλείνουμε σε παρακείμενο που θέλει have και τρίτη στήλη στα ανώμαλα, θα πούμε have been. Σαν να λέμε έχω υπάρξει, αν θα το μεταφράζαμε σαν ρήμα. I have been. You have been. He has been. She has been. It has been. We have been. You have been. They have been. Η ερώτηση είναι ανάποδα have I been και διατηρούμε την τρίτη στήλη. Have you been? Has he been? Has she been? Has it been? Have we been? Have you been? Have they been? Και στην άρνηση θα είναι I haven't been, you haven't been, he hasn't been, she hasn't been, it hasn't been. Τα έχω βάλει όλα μαζί, αλλά καταλαβαίνετε, το καθένα το λέμε ξεχωριστά εδώ. We haven't been, you haven't been, they haven't been. Ωραία, έτσι κλείνουμε λοιπόν το ρήμα του be στο παρακείμενο γιατί θα το χρειαστούμε για να φτιάξουμε παθητική. Και τώρα πάμε να πάρουμε το ρήμα clean που σημαίνει καθαρίζω και να πούμε ότι εγώ έχω καθαριστεί. Θα κλείνουμε λοιπόν το ρήμα clean, to clean, το να καθαρίζω, στην παθητική φωνή. Πάμε λοιπόν για κατάφαση. I have been cleaned. Εγώ έχω καθαριστεί. You have been cleaned. Έχεις καθαριστεί. He has been cleaned. Αυτός έχει καθαριστεί. She has been cleaned. Αυτή έχει καθαριστεί. It has been cleaned. Αυτό έχει καθαριστεί. We have been cleaned. Εμείς έχουμε καθαριστεί. You have been cleaned. Εσείς έχετε καθαριστεί. They have been cleaned. Αυτοί έχουν καθαριστεί. Λοιπόν, και στην ερώτηση κάνουμε αναποδιά. Have I been cleaned? Έχω καθαριστεί εγώ. Have you been cleaned? Έχεις καθαριστεί εσύ. Has he been cleaned? Έχει καθαριστεί αυτός. Has she been cleaned? Έχει καθαριστεί αυτή. Has it been cleaned? Έχει καθαριστεί αυτό. Have you been cleaned? Έχετε καθαριστεί εσείς. Have they been cleaned? Έχουν καθαριστεί αυτοί αυτές αυτά. Και στην άρνηση θα είναι το have not το ενώνω εδώ, haven't. I haven't been cleaned. Εγώ δεν έχω καθαριστεί. You haven't been cleaned. Εσύ δεν έχεις καθαριστεί. He hasn't been cleaned. Αυτός δεν έχει καθαριστεί. She hasn't been cleaned. Αυτή δεν έχει καθαριστεί. It hasn't been cleaned. Αυτό δεν έχει καθαριστεί. We haven't been cleaned. Εμείς δεν έχουμε καθαριστεί. You haven't been cleaned. Εσείς δεν έχετε καθαριστεί. They haven't been cleaned. Αυτές 7 δεν έχουν καθαριστεί. Ας δούμε και μερικά παραδείγματα σε προτασούλες για να καταλάβουμε ακριβώς πώς λειτουργεί μια πρόταση στην παθητική φωνή. Πιο λογικά. Ας πούμε ότι έχουμε ένα αυτοκίνητο που δεν έχει πληθεί. Πώς θα το πούμε αυτό? Που έχει πληθεί. Θα πούμε λοιπόν
The car has been washed. Το αυτοκίνητο έχει πλυθεί. Δεν ξέρουμε από ποιον, δεν ξέρουμε πότε, ξέρουμε ότι έχει γίνει. Βλέπετε εδώ has been και παθητική μετοχή. Εδώ είναι ομαλό το ρήμα, οπότε βάλαμε ed. The windows have been opened. Τα παράθυρα έχουν ανοιχτεί. Βλέπετε have been και ed. The door has been locked. Η πόρτα έχει κλειδωθεί. The letters have been sent. Τα γράμματα έχουν σταλεί. Το send ήταν με D κανονικά στην αρχική του μορφή και η τρίτη του στήλη είναι sent με T. Είναι ανώμαλο ρήμα. Ας δούμε και ένα παράδειγμα πρότασης που είναι στην ενεργητική και θα το μεταμορφώσουμε, θα το μετατρέψουμε στην παθητική φωνή. Στην ενεργητική φωνή έχουμε The chef has cooked the meal. Ο μάγειρας έχει μαγειρέψει το γεύμα. The chef είναι το υποκείμενο, has cooked είναι η ενεργητική φωνή του παρακειμένου, όπως έχουμε μάθει σε παλαιότερο μάθημα, το παρακείμενο τον απλό, το present perfect simple, έτσι. The meal είναι το αντικείμενο. Τώρα θα ξεκινήσουμε ανάποδα, θα πάρουμε το αντικείμενο, θα το βάλουμε πρώτο στην παθητική και θα πούμε λοιπόν, μισό λεπτό να βάλουμε και τα βελάκια που βάζουμε συνήθως. The meal, ωραία. Το ρήμα μας θα πάρει τις μετατροπές του και αντί για has cooked, αφού το the meal συνεχίζει να είναι it, πάλι θέλουμε has, έτσι μην μπερδευτείτε εδώ και βάλετε have, γιατί το meal είναι σαν να λέμε it. Και το chef είναι he, γι' αυτό είχε has. Και το meal είναι it, οπότε και αυτό παραμένει has. Has been λοιπόν και cooked, γιατί είναι ομαλό. Και το the chef θα γίνει ποιητικό αίτιο από υποκείμενο και θα γίνει by the chef. Και έχουμε πει ότι πολλές φορές σε τέτοιες περιπτώσεις παραλείπονται τα ποιητικά αίτια, δεν χρειάζονται, αλλά εδώ το έβαλα για να έχουμε ένα ολοκληρωμένο παράδειγμα. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Πότε χρησιμοποιούμε τώρα αυτό το χρόνο? Είχαμε μάθει σε παλαιότερο μάθημα ότι αυτός ο χρόνος, από την ενεργητική που τον μάθαμε, είναι για πράξεις που έγιναν στο παρελθόν, αλλά δεν ξέρουμε ή δεν μας ενδιαφέρει πότε ακριβώς έγιναν, δηλαδή δεν θα πούμε yesterday, δεν θα πούμε 2 minutes ago. Αυτά τα yesterday και τα ago πάνε με το simple past, έχουμε πει, έτσι. Ο παρακείμενος είναι πιο αδιευκρίνιστος χρονικά. Ο χρόνος είναι μη συγκεκριμένος εδώ τώρα. Συνεχίζει λοιπόν να έχει την ίδια χρήση με το παρακείμενο που είχαμε μάθει στην ενεργητική. Μας ενδιαφέρει το αποτέλεσμα της πράξης, είναι σημαντικό λοιπόν για το παρόν. Για παράδειγμα, the car has been washed, το αυτοκίνητο έχει πλυθεί. Δεν μας νοιάζει αν πλύθηκε πριν 5 λεπτά ή πριν 2 ώρες. Αυτό που έχει σημασία στο παρόν είναι ότι τώρα το αυτοκίνητο είναι καθαρό. Να θυμηθούμε και τις χρονικές εκφράσεις του παρακειμένου που έχουμε πει σε παλαιότερο μάθημα, και εδώ τις χρησιμοποιούμε στην παθητική. Συνοδεύεται συχνά από συγκεκριμένες λέξεις κλειδιά που δείχνουν ότι η πράξη συνδέεται με το παρόν. Έχω λοιπόν εδώ τις χρονικές φράσεις και λέξεις που πάνε με παρακείμενο, όπως τις έχω ξαναδείξει στην ενεργητική, εδώ όμως είναι με προτάσεις στην παθητική. Έχουμε λοιπόν το already που σημαίνει ήδη, είναι για κάτι που έχει γίνει πιο γρήγορα από το αναμενόμενο και το βάζουμε ανάμεσα στο has και το υπόλοιπο ρήμα, άρα θα πούμε The letter has already been sent. Βάλαμε λοιπόν has, βάλαμε το already ανάμεσα και μετά το been και το sent. Βάζουμε λοιπόν αμέσως μετά το have has το already. Το γράμμα έχει ήδη σταλεί. Yet. Το yet σημαίνει ακόμα ήδη και το βάζουμε συνήθως στο τέλος της πρότασης και σε ερωτήσεις ή αρνήσεις. Χρησιμοποιείται μόνο λοιπόν σε αρνήσεις και ερωτήσεις. The room hasn't been cleaned yet. Το δωμάτιο δεν έχει καθαριστεί ακόμα. Και επίσης και σε ερωτήσεις. Has the food been cooked yet? Έχει μαγειρευτεί ήδη το φαγητό? Μετά έχουμε το just, που σημαίνει μόλις, για κάτι που ολοκληρώθηκε ελάχιστα δευτερόλεπτα ή λεπτά πριν. The window has just been closed. Το παράθυρο μόλις έκλεισε, έχει μόλις κλειστεί. Έχουμε το ever, που σημαίνει ποτέ έως τώρα, σε ερωτήσεις και είναι για την εμπειρία κάποιου. Με το have you ever έχουμε πει. Have you ever been told the truth? Σου έχουν πει ποτέ την αλήθεια? Έχουμε το never, που σημαίνει ποτέ, για κάτι που δεν έχει γίνει καθόλου μέχρι τώρα. This book has never been read. Τρίτη στήλη του read. Έτυχε να είναι ίδιο. Read, read, read. Αυτό το βιβλίο δεν έχει διαβαστεί ποτέ. Έχουμε το since που σημαίνει από. Έχουμε το for που σημαίνει για. Δείχνουν τη διάρκεια μιας κατάστασης που ξεκίνησε από το παρελθόν και ισχύει ακόμη και σήμερα. The house has been painted since Monday. Το σπίτι έχει που βάφεται από τη Δευτέρα.
The office hasn't been used for 2 years. Το γραφείο δεν έχει χρησιμοποιηθεί για 2 χρόνια. Όπως βλέπετε εδώ, επειδή δεν μπορούμε να βάλουμε διαρκείας, μπορούμε να το μεταφράσουμε και σαν να είχε μια διάρκεια. Αλλά δεν μπορούμε να βάλουμε διαρκεία στην παθητική φωνή, γιατί πάει πάρα πολύ μακριά μετά. Έχει πολλά βοηθητικά, πολλά ing, πολλά to be. Γίνεται μπέρδεμα. Λοιπόν, ας δούμε τώρα και μία ασκησούλα για να δούμε τι καταλάβαμε. Έχει 8 ερωτήματα. Είναι κάποια στην ερώτηση, κάποια στην άρνηση, ανάλογα πώς κλείνουμε το ρήμα. Το πρώτο, το παράδειγμα, το κάνουμε πάντα μαζί. Για τα υπόλοιπα θα πατήσετε την παύση, θα το λύσετε στο τετραδιάκι που έχουμε πει να έχετε και μετά από κάτω θα δείτε τις λύσεις. Βάλτε το ρήμα στην παρένθεση στο σωστό τύπο του present perfect passive. Number 1. The room, παύλα, clean. Και έχουμε κατάφαση. Θα πούμε λοιπόν ότι το δωμάτιο έχει καθαριστεί. Κλείνουμε το ρήμα του be στον παρακείμενο. Επειδή το room είναι it, δεν θέλουμε have, θα βάλουμε has. Το it και το he και το she παίρνουν has. Κλείνουμε το ρήμα του be στην τρίτη στήλη του σαν να ήταν παρακείμενος, has been. Και το ρήμα clean παίρνει την κατάληξη ed. The room has been cleaned. Number 2. Παύλα, the keys, παύλα, find. Έχουν βρεθεί τα κλειδιά. Ξεκινάμε με το have. The keys είναι το υποκείμενό μας. Βάζουμε το ρήμα του be μας στην τρίτη του στήλη και το find είναι ανώμαλο ρήμα. Στην τρίτη στήλη είναι, αν δεν το θυμόσαστε, έχω ειδικό μάθημα με τα ανώμαλα ρήματα, αλλά άμα δεν το θυμόσαστε είναι found. Το I γίνεται O και U. Number 3. Δηλαδή έχουν βρεθεί τα κλειδιά, έτσι το είπα αυτό. Number 3. The apples, παύλα, eat yet. Εδώ θέλουμε άρνηση, θέλουμε και ένα not. Αν θα πείτε ότι τα μήλα δεν έχουν φαγωθεί ακόμη, το eat στην τρίτη στήλη είναι ανώμαλο, να το θυμηθείτε. Number 4. Homework, παύλα, do by the students. Εδώ θέλουμε κατάφαση να πούμε ότι η εργασία του σχολείου έχει γίνει από τους μαθητές. Το homework είναι it, άρα δεν θα θέλει have, θα θέλει has. Number 5. The emails, παύλα, send to the manager. Θέλουμε κατάφαση. Τα email έχουν σταλεί στο διευθυντή. Τα emails είναι πληθυντικός αριθμός, έτσι. Μην ξεχάσετε να κλείνετε σωστά το ρήμα του be στον παρακείμενο. Μετά το send είναι ανώμαλο, προσέξτε την τρίτη του στήλη. Number 6. Εδώ έχουμε ερώτηση. Παύλα, the broken window, παύλα, fix. Έχει φτιαχτεί το σπασμένο παράθυρο. Στην ερώτηση λοιπόν θα βάλετε πρώτα το have ή το has, ανάλογα το broken window, σπασμένο παράθυρο είναι it. Άρα τι θα βάλουμε, have ή has. Και μετά θέλουμε το been, έτσι, το fix είναι ομαλό ρήμα. Number 7. The cake, παύλα, bake for the party yet. Εδώ θέλουμε άρνηση, με not. Το cake δεν έχει ψηθεί. Number 8. The lost dog, παύλα, find by a boy. Κατάφαση. Ο χαμένος σκύλος έχει βρέθηκε, έτσι έχει βρεθεί από ένα αγόρι. Το find είπαμε είναι ανώμαλο, τρίτη στήλη με OU. Λοιπόν, αφού το λύσετε, σταματάτε την παύση, δηλαδή το ξαναβάζετε στο play και βλέπετε εδώ τις λύσεις. Λύσεις των ασκήσεων. Number 1. Has been cleaned, το δωμάτιο έχει καθαριστεί. Number 2. Have the keys been found, έχουν βρεθεί τα κλειδιά. Number 3. Haven't been eaten, τα μήλα δεν έχουν φαγωθεί ακόμα. Number 4. Has been done, η εργασία έχει γίνει από τους μαθητές. Number 5. Have been sent, τα email έχουν σταλεί στο διευθυντή. Number 6. Has the broken window been fixed, έχει επισκευαστεί το σπασμένο παράθυρο. Number 7. Hasn't been baked, το cake δεν έχει ψηθεί ακόμα για το πάρτι. And number 8. Has been found, το χαμένο σκύλος έχει βρεθεί από ένα αγοράκι. Αυτό ήταν το σημερινό μας μάθημα, ελπίζω να σας άρεσε και να το βρείτε εύκολο. Goodbye students!